Σκέψου να δουλεύει σκληρά από το πρωί ως το βράδυ και να σε περιμένει αυτό το σκάφος να το πας μια βόλτα. Ξαφνικά τα προβλήματα εξαφανίζονται. Αυτό είναι το Ranieri International 275 SL. Ένα 8μέτρο ιταλικό σκάφος που κάνει αυτή τη διήμερη άδεια να αξίζει. Η πρώτη σου ερώτηση πάει με καιρό. Το σκάφος είναι κατηγορίας Β, επίσημα πιστοποιημένο για ανοιχτή θάλασσα. Σου υπόσχεται πως αν ποτέ σε βρει κακός καιρός θα γυρίσει με ασφάλεια στον προορισμό σου. Έχει χωρητικότητα 9 ατόμων. Μπροστά έχεις χώρο για όλη την παρέα. Ενιαίο sunbed και τραπέζι. Κάτω βρίσκεται καμπίνα με 2 κρεβάτια και 1 τουαλέτα. Μια μονοήμερη εξόρμηση μπορεί να εξελιχθεί σε ένα ωραίο ταξίδι. Η οικογένεια κοιμάται, εσύ ξυπνάς πρώτος, φτιάχνεις καφέ και απολαμβάνεις τη θάλασσα. Ντεπόζιτο καυσίμων 390 λίτρων και ο κινητήρας Honda V8 350 ύπων εξασφαλίζουν χαμηλή κατανάλωση. Πρόκειται για ιταλική ποιοτική κατασκευή. Γάστρα με steps, πολυεστέρας, inox και ποιοτικές ταπετσαρίες με πολλές αποχρώσεις. Αυτό το σκάφος σου προσφέρει πραγματική ψυχική ηρεμία και είναι έτοιμο να σου χαρίσει αξέχαστες οικογενειακές στιγμές. Αν θες να μάθεις περισσότερες πληροφορίες για αυτό εδώ το σκάφος, μπορείς να καλέσεις το τηλέφωνο που αναγράφεται στην περιγραφή και να μιλήσεις με τον αποκλειστικό αντιπρόσωπο της Ranieri International στην Ελλάδα.